Κοιτάξτε τώρα πόσα όπλα βαράνε ταυτόχρονα. Πόσα όπλα ταυτόχρονα βαράνε τον κόσμο. Το κολοσσός δεν είναι απέτσι. Πάει Viper, έγινε μακαρίτης. Την κατεβάσαμε με την πρώτη. Τα γαμάει όλα έτσι, δεν καταλαβαίνει τίποτα. Καλημέρα παιδιά, καλημέρα στους φίλους μου στο Empires Analyze, στην ομάδα μου. Είμαι ο Τασταύρου πάλι με ένα ακόμα βίντεο για το Empires Analyze. Είπα να κάνω ένα βιντεάκι, μιας και ο κολοσσός μου έχει πάρει level 15, είναι τερματισμένος. Και πήρα μια αυτή, θα πω να κάνω αυτό το βιντεάκι έτσι για να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε με τον κολοσσό και με τα αεροπορικά. Τι μπορούμε να κάνουμε, αν μπορούμε να κάνουμε μια επίθεση μόνο με αυτά, χωρίς να κατεβάσουμε troops. Εγώ τώρα έχω κάνει 3 επιθέσεις και θα σας βάλω λίγο τα replay να τα δείτε. Λοιπόν, ξεκινήσουμε από το πρώτο κάτω, από αυτό που ξεκίνησα εδώ. Λοιπόν, πάμε να δούμε το replay, πάμε με το πρώτο replay. Όπως βλέπετε εδώ τώρα, έχω κατεβάσει τον κολοσσό στο κέντρο, δεν έχω πάρει το κεντρικό που έχω σιγουρέψει δηλαδή την νίκη. Και κοιτάξτε τώρα πόσα όπλα βαράνε ταυτόχρονα. Πόσα όπλα ταυτόχρονα βαράνε τον κολοσσό, το κολοσσό δεν είναι απέτσι. Είναι διπλωματική πάνω στη γωνία. Να μαζέψουμε και από εκεί command points και να ρίξουμε μερικά κτίρια. Πάμε να πάρουμε τουλάχιστον το 50% εδώ, έτσι. Αυτή η επίθεση είναι καθαρά να κάνουμε το 50%, να δούμε αν μπορούμε να βγάλουμε το 50%. Clear the way. A10 coming through. Τώρα έτσι, τον βαράει μπάλα εδώ και το μέταλλο από εκεί και δεν θα αφήνει τίποτα βρήκε. Ο κολοσσός έχει αυτό το πλεονέκτημα, έχει την ασπίδα και όταν ο κολοσσός αναβαθμιστεί αρκετά φτάσει σε σημείο που να είναι αρκετά αναβαθμισμένο, δηλαδή τώρα ο δικός του είναι 15 τέρμα πλέον, η ασπίδα του φορτίζει σε πιο γρήγορο χρόνο, δηλαδή τώρα μένα η ασπίδα φορτίζει στα 14 δευτερόλεπτα από τα 20 που είναι το. Όσο αναβαθμίζει ο κολοσσός, πέφτει ο χρόνος που χρειάζεται η ασπίδα για να ξαναφορτίσει. Αυτό είναι το πιο δυνατό σημείο του κολοσσού, έτσι, η ασπίδα. Ο Viper αυτό δεν το έχει τώρα αυτό. Πιστεύω ότι ο Viper πρέπει να φτάσει σε πολύ υψηλά επίπεδα και να κάνει πολύ καλή ζημιά, πολύ καλή δουλειά στο παιχνίδι. Όπως βλέπετε ήδη έχω βγάλει το 74% έτσι και δεν έχω κατεβάσει καθόλου στρατόκρατα. Πολύ δεν έχω κατεβάσει στρατόκρατα. Αλλά ο Κέννετ θα γινόταν αν είχαμε 2 κολλήσεις. Δεν θα χρειαζόμασταν καν troops, θα βγάζαμε τις πίστες μόνο με τους κολοσσούς, δεν θα χρειαζόμασταν καθόλου troops. Άρα, πάει αυτό. Πάμε τώρα να δούμε και μια δεύτερη επίθεση. Πάμε και τη δεύτερη. Έχω κάνει 3. Λοιπόν, πάμε τη δεύτερη επίθεση τώρα. Όπως βλέπετε, ρίχνω EMP, 2 φορές EMP, μία δεξιά μία αριστερά. Παγώνω τα όπλα που είναι γύρω γύρω, παίρνω το κεντρικό, το σιγουρεύω
Και σιγά σιγά χτυπάω τα όπλα. Το παν είναι να πέσει η άμυνα, έτσι, άμα πέσει η άμυνα. Το κυριότερο δηλαδή είναι να φάμε πρώτα την άμυνα. Άμα φάμε την άμυνα στην βάση, από εκεί πέρα η βάση είναι δικιά μας. Την κάνουμε ό,τι θέλουμε πλέον. Κοιτάξτε, ο Κολοσσός έχει κοκκινήσει, έτσι, αλλά παρόλα αυτά, κοιτάξτε τώρα. Κοιτάξτε πόσο άντεξε. Θα να ρίξουμε και το rail αυτό. Τώρα από εδώ και πέρα έχει φύγει όλη η άμυνα, δεν έχει σχεδόν τίποτα από άμυνες. Τώρα είναι καθαρά δικιά μας η βάση. Θα κάνω και μια δοκιμή με τη Viper τώρα κάποια στιγμή. Να δούμε η Viper μπορεί να τα καταφέρει. Είμαι περίεργος. Ο Κολοσσός πάντως θα καταφέρει μια χαρά. Αεροπορικά, να πάρουμε και τα υλικά. Κοιτάξτε, είναι 68% έτσι. Παιδιά, τα γαμάει όλα έτσι, δεν καταλαβαίνει τίποτα. Πάμε να δούμε τώρα και στην τρίτη επίθεση. Λοιπόν, στην τρίτη επίθεση θα δείτε είναι και η Viper μέσα, έτσι. Κοιτάξτε εδώ, υπάρχει Viper. Πάμε τώρα να βαρέσουμε τη Viper. Πάει η Viper, έγινε μακαρίτης. Την κατεβάσαμε με την πρώτη. Πάμε τα όπλα, καθαρίζουμε την άμυνα δηλαδή. Ανοίγουμε όλη την άμυνα. Εντάξει, ο Κολοσσός έχει φτάσει δηλαδή σε κρίσιμο επίπεδο. Ο Κολοσσός είναι οριακά έτσι, αλλά παρόλα αυτά βλέπετε με τις δόχες της ασπίδας συνεχίζουν. Για τα γαμάει όλα έτσι, τα γαμάει όλα.
κοντά στο metal τώρα. Ο κολοσσός έχει το καλό ότι όταν πάει μπροστά στα metal, τα metal έχουν ένα μειονέκτημα. Δεν μπορεί να χτυπήσει όταν το αντικείμενο, όταν ο στόχος του είναι πολύ κοντά. Δηλαδή τώρα ο κολοσσός está πολύ κοντά, δεν μπορεί να το χτυπήσει το metal. Commencing attack run. Πάει και αυτό. Όπως είδατε, 3 επιθέσεις έκανα συνεχόμενες μόνο με τον κολοσσό και με τα αεροπορικά, έτσι. Και είδατε το αποτέλεσμα. Άρα, για αν είχαμε 2 κολοσσούς, τι θα γινότανε? Τι θα μπορούσαμε να κάνουμε με 2? Ιδού η απορία. Λοιπόν, αυτά παιδιά, αν σας άρεσε το βίντεο, σύντομο βίντεο αυτό, απλά ήθελα έτσι να σας δείξω λίγο τις ικανότητες του κολοσσού στη μέγιστη αναβάθμιση που έχει. Αυτά. Λοιπόν, παιδιά, αν σας άρεσε το βίντεο, μπορείτε να πατήσετε like. Αν θέλετε να αφήσετε κανένα σχόλιο στο βίντεο, μπορείτε να αφήσετε σχόλια να απαντήσω. Αν έχετε πάλι καμιά ιδέα, ας πούμε, να κάνουμε κάποιο άλλο βίντεο, πολύ ευχαρίστως να το κάνουμε. Είμαστε κανάλι που τα κάνει όλα με λίγα λόγια. Λοιπόν, αυτά παιδιά, ευχαριστώ πολύ, καλή σας μέρα.